το πρόσωπο γυρισμένο στον κύκλο. Ένα παιδάκι βγαίνει έξω από τον κύκλο και κρατάει το μαντίλι και κάνει το γύρο του κύκλου τραγουδώντας αλάτι ψηλό, έχασα τη μάνα μου και πάω να την βρω, παπούτσια δεν μου πήρε να πάω στο χώρο. Αν το παιδί που κάνει τον κύκλο δεν περπατάει, αλλά κάνει κουτσό για παράδειγμα, τότε το παιδί που θα σηκωθεί να το κυνηγήσει, θα κάνει το ίδιο. Εκείνο που θα δει το μαντίλι ρηγμένο στην πλάτη του, πρέπει να σηκωθεί